Όπως αρκετοί ξέρουν, είναι και το χόμπι μας, αυτό το προσωπικό μας χόμπι, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να ξεφύγετε. Αν μπορείτε, από θέμα χρόνου και οικονομικά βέβαια, αν μπορείτε, είναι ένα πάρα πολύ καλό χόμπι για να το εξασκήσετε. Δεν είναι πάρα πολύ έξοδο, δεν είναι δηλαδή από τα πιο χρηματοβόρα χόμπι. Είναι ένα μέτρο τέλος πάντων. Δεν είναι και το πιο φθηνό βέβαια. Να πούμε εδώ ότι στο 6 Days Enduro οι εντυπώσεις ήταν πάρα πολύ καλές. Ήταν άψογες. Γι' αυτό θα πρέπει εμείς να το κοιτάξουμε κάπως έτσι. Ακούστε. Σε 450 σημεία του κόσμου έχει διαδοθεί ότι στις Σέρρες, εδώ στην πόλη μας, διοργανώθηκε αυτός ο αγώνας. Με άψογο τρόπο. Προσέξτε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για την πόλη μας και για το όνομά της να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Ας ακολουθήσουμε όμως τα χνάρια που οδηγούν στους πρώτους του 6 Days Enduro. Στην εικόνα σας αμέσως. Έτσι θα κλείσουμε κι εμείς, αφιερώνοντας αυτή την εκπομπή σε αυτό το χώρο, στο χώρο του Enduro, του 6 Days Enduro, το οποίο διοργανώθηκε για μία ακόμη φορά, θα το πούμε, στην πόλη μας με άψογο τρόπο, που πρόσφερε από τη μία θέαμα, από την άλλη χρήμα, από την άλλη έγλη. Πρόσφερε πάρα πολλά, μόνο θετικά, ενώ θα κλείσουμε με τις καλύτερες στιγμές του αγώνα. Δεν πρέπει να παραλείψουμε εδώ, πριν σας αφήσω να απολαύσετε τα τελευταία πλάνα, την συμμετοχή πολλών φορέων, οι οποίοι βοήθησαν και με χρήματα αλλά και με διάφορους άλλους τρόπους για να γίνει το όνειρο πραγματικότητα. Γιατί πραγματικά αυτό που έγινε ήταν πάρα πολύ μεγάλο, ένα παγκόσμιο γεγονός στη μικρή μας πόλη.